Είναι η δεύτερη χρονιά συνεχόμενη που έχουμε περίπτερο στην έκθεση της Θεσσαλονίκης. Ως ήθιστε κάθε χρόνο έχουμε ένα ειδικότερο αφιέρωμα γύρω από την παρουσίαση που κάνουμε στην έκθεση της Θεσσαλονίκης. Εγώ δύο λόγια ήθελα να πω. Καταρχήν να τονίσω ότι ξεκινάμε στην ώρα μας, όπως πάντα έχει έτσι, αυτή την πρόθεση ο Υπουργός μας να είναι ιδιαίτερα ακριβής. Το δεύτερο είναι να ευχαριστήσω όλο το προσωπικό της Διαχειριστικής Αρχής στο πρόσωπο της κυρίας Βοκοτούζη και του κυρίου Παπαδόπουλου, γιατί η χώρα μας στα ταμεία που εκπροσωπούμε και διαχειριζόμαστε κατέστη πρώτη σε απορροφητικότητα αυτή τη χρονιά. Παράλληλα, να ευχαριστήσω όλους όσους καταβάλουν αυτή την σημαντική προσπάθεια να εξασφαλιστούν πόροι, πρόσθετοι πόροι, έτσι ώστε να αποδώσουμε αυτό που χρειάζεται στη χώρα και στον ελληνικό λαό. Και ιδιαίτερα να ευχαριστήσω γι' αυτό το γραφείο του Υπουργού και στο πρόσωπο της κυρίας Θεωνά, η οποία είναι μαζί μας. Και να πω ότι εκτός από όλη αυτή την προσπάθεια που γίνεται στα ζητήματα της κοινωνικής ένταξης των ασυνόδευτων ανηλίκων, της πρώτης υποδοχής, της προσπάθειας που κάνουμε για την ενίσχυση του λιμενικού σώματος και της ελληνικής αστυνομίας για την προστασία συνόρων, συμπεριλαμβάνεται και ένα πολύ σημαντικό πρόγραμμα, το πρόγραμμα Reaction, που έχει να κάνει ακριβώς με την επιτήρηση συνόρων. Η χώρα μας εξυγχρονίζεται, προστατεύει τα σύνορά της, φροντίζει με ασφάλεια να μην υπάρχει η διακίνηση αυτή που υπήρχε στο παρελθόν των παράτυπων μεταναστών, και εντός του πλαισίου αυτού σήμερα θα σας παρουσιάσουμε αυτή την δράση. Θα υπάρξει μια εκτενής παρουσίαση από τους επιστημονικούς μας συνεργάτες, αλλά πριν απ' όλα θα καλέσουμε τον Υπουργό Μετανάστευσης και Ασύλου, τον κύριο Μηταράκη, να έρθει στο βήμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία. Κύριε Γενική Γραμματής, αγαπητοί συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι, σήμερα παρουσιάζουμε μία πρωτοβουλία του Υπουργείου Μετανάστευσης και Ασύλου, που σε συνδυασμό με λοιπούς εμπλεκόμενους φορείς, τους οποίους θα παρουσιάσω, επιχειρεί να εισάγει καινοτόμες τεχνολογίες στις διαδικασίες επιτήρησης των συνόρων. Συγκεκριμένα παρουσιάζουμε τη δράση Reaction, Real Time Artificial Intelligence for Border Surveillance via AirPass, δηλαδή Remotely Piloted Aircraft Data Analytics to Support Σώματα Ασφαλείας για την προστασία των συνόρων. Έρχεται ως συνέχεια των αποτελεσμάτων τριών επιτυχημένων έργων του ΣΕΡΕΤΑΒ, του AIDES και του RAW BORDERS που έχουν ήδη χρηματοδοτηθεί από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή μέσα από το πρόγραμμα Horizon, και τώρα καλούμαστε να μετατρέψουμε αυτές τις ερευνητικές πρωτοβουλίες σε παραγωγικό έργο, υλοποιώντας την πρώτη πιλωτική εφαρμογή. Το έργο αυτό έλαβε κατ' επιλογή έκτακτη χρηματοδότηση 3,7 εκατομμύρια ευρώ, επιλέχθηκε σε μια συγκριτική διαδικασία από τις υπηρεσίες της Ευρωπαϊκής Επιτροπής μέσα από μια πληθώρα προτάσεων που υπέβαναν όλα τα κράτη-μέλη. Στο έργο αυτό συμμετέχουν το Υπουργείο Μετανάστευσης και Ασύλου μέσω της διαχειριστικής του αρχής ως φορέας συντονιστής, η ελληνική αστυνομία, και ευχαριστώ για την παρουσία του το στρατηγό, Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Προστασίας Πολίτη, κύριο Μιχάλη Καραμαλάκη, το Εθνικό Κέντρο Έρευνας και Τεχνολογικής Ανάπτυξης, το Πανεπιστήμιο Αθηνών, το Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής, το ΚΕΜΕΑ, η Κυπριακή Αστυνομία και το Πανεπιστήμιο Κύπρου. Και να σημειώσω ότι η Κύπρος, όπως γνωρίζετε, αντιμετωπίζει επίσης ιδιαίτερα αυξημένο ζήτημα παράνομων μεταναστευτικών ροών. Το Reaction αποτελεί μια πλήρως λειτουργική επόμενης γενιάς ολιστική πλατφόρμα επιτήρησης συνόρων, η οποία λειτουργεί μέσω της χρήσης μη επανδρομένων οχημάτων και με τη χρήση
τεχνητής νοημοσύνης. Αυτή είναι η βασική καινοτομία του έργου. Η χρήση δύο καινοτόμων αλγορίθμων, οι οποίοι με τη χρήση ακριβώς τεχνητής νοημοσύνης θα επιτρέπουν πρώτον, τη σάρωση μιας οριοθετημένης περιοχής με αυτοματοποιημένο τρόπο, είτε από ένα μη επανδρομένο όχημα, είτε από σμήνος, το οποίο αυτοματοποιημένα θα συντονίζεται. Θα προσαρμόζεται στις συνθήκες του περιβάλλοντος και διαρκώς θα βελτιώνεται η συμπεριφορά του, καθώς θα μαθαίνει από τη δικιά του εμπειρία. Δεύτερον, το σύστημα θα συμβάλλει στην αυτόματη αναγνώριση καθορισμένων στόχων ενδιαφέροντος, την παρακολούθησή τους και την ενημέρωση των εμπλεκομένων φορέων σε πραγματικό χρόνο. Με τη χρήση μιας υπολογιστικής όρασης θα παρέχεται η δυνατότητα κάλυψης δύσματων περιοχών, όπως έχουμε στον Εύρο, σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα και με πολύ μεγάλη ακρίβεια. Τα συστήματα θα ενσωματώνουν λειτουργίες αποστολών, θα συλλέγουν τα δεδομένα, θα εντοπίζουν και θα χαρακτηρίζουν τα γεγονότα και στη συνέχεια θα παράγουν ειδοποιήσεις. Οι δραστηριότητες του Reaction θα έχουν 5 κύρια αποτελέσματα. Πρώτον, την αγορά εξοπλισμού για τη βελτίωση της επιτήρησης των ελληνικών συνόρων ως εξωτερικών συνόρων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεύτερον, τη γνώση σχετικά με την πιθανή χρήση τεχνικών και αλγορίθμων τεχνητής νοημοσύνης για την απόκτηση πολύτιμων πληροφοριών που αφορούν σε παράνομες ενέργειες στα εξωτερικά σύνορα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τρίτον, τη διαλειτουργικότητα και την ανταλλαγή πληροφοριών με τις υπάρχουσες υποδομές ως επέκταση των παλαιών συστημάτων. Και τέταρτον, τη διεξαγωγή ασκήσεων πεδίου για την αξιολόγηση της ολοκλήρωσης και της απόδοσης της πλατφόρμας επιτήρησης των συνόρων. Και πέμπτον, την πραγματοποίηση μιας σειράς εκπαιδευτικών δραστηριοτήτων στα σώματα ασφαλείας για να εξοικειωθούν με την πλατφόρμα Reaction. Η έγκαιρη προειδοποίηση, η ταξινόμηση κρίσεων και η αξιολόγηση κινδύνων ή απειλών θα προσφέρουν μια βελτιωμένη και αυτοματοποιημένη εικόνα στα τοπικά, περιφερειακά και εθνικά κέντρα διοίκησης, δίνοντας επαρκή χρόνο αντίδρασης που είναι ζωτική σημασίας και μπορεί να έχει αντίκτυπο στην προστασία ανθρώπινων ζώων. Ο στόχος του Reaction μπορεί να αποτυπωθεί με μία φράση: αποτελεσματικότερη φύλαξη των συνόρων μας. Χαρακτηριστικά παραδείγματα η αποτροπή παράνομων μεταναστευτικών ροών, η αποτροπή έκνομων ενεργειών όπως λαθρεμπόριο και η αποτελεσματικότερη και ταχύτερη διενέργεια δράσεων, έρευνας και διάσωσης. Μακροπρόθεσμος στόχος είναι η επέκταση της χρήσης αυτών των τεχνολογιών σε όλα τα μη επανδρομένα πτυτικά μέσα των σωμάτων ασφαλείας. Και ευχαριστώ τον αρχηγό του Λιμενικού Σώματος Ελληνικής Ακτοφυλακής για την παρουσία του στη σημερινή μας εκδήλωση. Θέλω να ευχαριστήσω την ελληνική αστυνομία, τα συμμετέχοντα ερευνητικά ιδρύματα και πανεπιστήμια που μετατρέπουν την έρευνα σε χρήσιμα εργαλεία για την ασφάλεια της χώρας μας. Θέλω να ευχαριστήσω όλους τους συνεργάτες μου στο Υπουργείο Μετανάστευσης και Ασύλου που καταφέραν σε μια αυτή τη δύσκολη διαδικασία να πετύχουν την κατεξαίρεση χρηματοδότησης της χώρας μας. Θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τη σύμβουλό μου, κυρία Λεάνα Θεωνά, που είχε την πρωτοβουλία για αυτή τη δράση, τη σύνταξη του φακέλου και την επιτυχή αποδοχή της από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Σας ευχαριστώ πολύ και περιμένω να δούμε την παρουσίαση του προγράμματος. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, Υπουργέ. Θα καλέσουμε τώρα να μιλήσει ο Δόκτωρ Στέφανος Βροχίδης, ερευνητής στο Ινστιτούτο Τεχνολογιών Πληροφορικής και Επικοινωνιών, ο οποίος θα παρουσιάσει την τεχνολογία του έργου Reaction. Καλημέρα σας. Είμαι ο Στέφανος Βροχίδης, όπως ήδη αναφέρθηκε. Έτσι με... Ναι, το μικρό. Νομίζω είμαστε καλά τώρα, έτσι. Λοιπόν, καλημέρα σε όλους. Κύριε Υπουργέ, κύριε Γενική Γραμματής, είμαστε πολύ χαρούμενοι που είστε μαζί μας και μας δίνετε ευκαιρία να παρουσιάσουμε το έργο Reaction. Καταρχήν ομολογώ ότι ήδη ο κύριος Υπουργός το προλόγησε και το παρουσίασε πάρα πολύ καλά, οπότε νομίζω θα δυσκολευτώ αρκετά στο να πω επιπλέον πράγματα. Λοιπόν, εδώ είναι μια γενική εικόνα του έργου, την οποία ήδη παρουσιάσαμε. Όπως είπαμε, το έργο είναι 36 μηνών. Ανήκει στη δράση BMVI,
και υπάρχει μια πλειάδα εταίρων οι οποίοι συμμετέχουν, εταίροι με πολύ μεγάλη εμπειρία στο χώρο. Φυσικά με συντονιστή, όπως προείπαμε, το Υπουργείο Μετανάστευσης, το ΕΚΕΤΑ, το Ινστιτούτο Τεχνολογιών Πληροφορικής και Επικοινωνιών του Εθνικού Κέντρου Έρευνας και Τεχνολογικής Ανάπτυξης, είναι ο τεχνικός συντονιστής του έργου. Και από εκεί και πέρα υπάρχουν αρκετοί φορείς, ερευνητικά Ινστιτούτα και τελικοί χρήστες, όπως η Ελληνική Αστυνομία, Αστυνομία της Κύπρου, οι οποίοι συμμετέχουν. Το έργο ουσιαστικά έχει να αντιμετωπίσει σημαντικές προκλήσεις στην περιοχή των συνόρων, όπως γνωστόν, ειδικότερα στα ελληνικά σύνορα, που δεν πάβουν να είναι και σύνορα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έχουμε ανομοιογένεια απειλών, προβλήματα και στην ξηρά και στη θάλασσα. Δηλαδή, θέλουμε να βρούμε λύσεις οι οποίες να αντιμετωπίζουν όλα αυτά τα προβλήματα. Υπάρχουν πολλές και δύσβατες εκτάσεις οι οποίες πρέπει να μπορέσουμε να επιτηρήσουμε, όπου ο άνθρωπος είναι δύσκολο να παρακολουθήσει. Υπάρχουν πολύπλοκα επιχειρησιακά περιβάλλοντα και πολλές φορές φυσικά υπάρχουν και δυσμενείς καιρικές συνθήκες. Φυσικά, ειδικότερα τα τελευταία χρόνια, και οι ροές έχουν αυξηθεί από την πλευρά των μεταναστών με όλα αυτά τα παγκόσμια κλίμακας προβλήματα, αλλά και οι παράνομες δραστηριότητες οι οποίες λαμβάνουν χώρα πέριξ των συνόρων, και είναι απαραίτητο για μας να έχουμε τέτοιες λύσεις οι οποίες θα μας βοηθήσουν να επιτηρήσουμε επαρκώς και ικανοποιητικά τα σύνορά μας σαν χώρα. Ουσιαστικά το έργο ξεκινάει από το να παρέχει προμήθεια εξοπλισμού σχετικού, το οποίο να υποστηρίζει τεχνολογίες τεχνητής νοημοσύνης. Τη διασύνδεσή του με υπάρχουσες υποδομές, είναι πολύ σημαντικό αυτό, καθώς δεν θέλουμε να φτιάξουμε κάτι διαφορετικό, θέλουμε να χτίσουμε πάνω στις υπάρχουσες υποδομές, και φυσικά την αξιοποίηση τεχνολογιών από ερευνητικά έργα, τα οποία έχουν χρηματοδοτηθεί πλαίσια κυρίως στο πρόγραμμα του Ορίζοντα Ευρώπη, για παράδειγμα το RoBorder, στο οποίο το ΕΚΕΤΑ ήταν συντονιστής του έργου και ήταν ένα έργο γύρω στα 8 εκατομμύρια με 25 ευρωπαίους εταίρους, και τις τεχνολογίες του οποίου εμείς σε μεγάλο βαθμό θα φέρουμε στο έργο Reaction, προκειμένου να πάμε ένα βήμα περισσότερο και να στοχεύσουμε πλέον όχι μόνο στην έρευνα και στην ανάπτυξη, αλλά και στην εφαρμοσιμότητα και στην αξιοποίηση. Ουσιαστικά λοιπόν θα έχουμε ένα αυτόνομο σύστημα παρακολούθησης συνοριακών περιοχών, αυτός είναι ο στόχος, με χρήση πολλαπλών και διαφορετικού τύπου εναρίων οχημάτων. Ήδη υπάρχουν κάποια λίγο πιο πίσω, σας μπορείτε να τα δείτε, τα γνωστά μας drone διαφορετικών μεγεθών, τα οποία μας επιτρέπουν να προβούμε σε ανίχνευση αντικειμένων με χρήση τεχνητής νοημοσύνης, αλλά και με λειτουργία σμήνους, τα οποία, όπως πολύ σωστά και πάλι ο κύριος Υπουργός πριν ανέφερε, ότι μπορούν να συνδυάζουν μεταξύ τους, δηλαδή μπορεί να έχουμε 4-5 drones τα οποία πετάνε, το ένα να ανοιχνεύει, τα άλλα να πάνε λίγο πιο ψηλά για να καλύπτουν και πάλι την περιοχή. Οπότε είναι μια πάρα πολύ σημαντική τεχνολογία για να μπορούμε να καλύψουμε τέτοιου είδους αποστολές. Εδώ βλέπουμε ένα ολικό σχήμα περίπου το πώς φανταζόμαστε το έργο Reaction. Συγκεκριμένα βλέπουμε ψηλά ότι έχουμε τα UAVs, μη επανδρωμένα αεροσκάφη μεγάλης εμβέλειας, δηλαδή μπορούν να φτάσουν μέχρι και τα 100 χιλιόμετρα. Και από εκεί και πέρα υπάρχουν τα μικρότερα drones, ανάλογα δηλαδή με την αποστολή, μπορεί να γίνει επιλογή των drones, τα οποία είναι διασυνδεδεμένα από εκεί και πέρα και με τα kit στις διάφορες συναριακές περιοχές, και όλα αυτά εν τέλει παρέχουν αποτελέσματα τα οποία παρουσιάζονται σε ένα κεντρικό σύστημα ελέγχου, όπως βλέπετε πιο κάτω. Ουσιαστικά ενσωματώνοντας τεχνολογίες διαχείρισης μήνους, αλλά και έξυπνης ανίχνευσης. Ουσιαστικά οι τεχνολογίες έτσι είναι δύο, θα τις πούμε έτσι με πολύ απλά λόγια. Έχουμε να κάνουμε την αυτόνομη διαχείριση πολλαπλών συστημάτων. Ουσιαστικά έχουμε να κάνουμε με μη επανδρωμένα αεροσκάφη, τα οποία μπορούν να έχουν αυτοματοποιημένη κάλυψη κοντινών δύσβατων περιοχών. Δηλαδή, δίνουμε την αποστολή, θα δούμε μετά και ένα πολύ ωραίο βιντεάκι που ετοίμασαν το ερευνητικό προσωπικό των εμπλεκόμενων φορέων, όπου δίνεται η αποστολή και μπορούν τα διάφορα drones να κινηθούν σε συνεργασία, προκειμένου να παρατηρούν την συνολική περιοχή. Εκτός από αυτό, έχουμε την επεξεργασία των οπτικών δεδομένων. Τα μη επανδρωμένα αεροσκάφη, κατά βάση, έχουν πάνω τους κάμερες, οι οποίες μπορούν και καταγράφουν. Σε πραγματικό χρόνο, λοιπόν, μπορούν να εντοπίζουν αντικείμενα ενδιαφέροντος ή και ανθρώπους οι οποίοι βρίσκονται αυτή τη στιγμή σε θέση που δεν θα έπρεπε. Με αποτέλεσμα αυτό,
να δίνει κάποιες ειδοποιήσεις στο κεντρικό σύστημα ελέγχου. Πάντα όλα αυτά γίνονται με την υποστήριξη τεχνητής νοημοσύνης, τεχνολογίες βαθιάς μάθησης. Τα αποτελέσματα του έργου εκτιμάμε ότι θα έχουμε ένα σύστημα διασυνδεδεμένο με υπάρχουσες δομές. Είναι πολύ σημαντικό για μας να υπάρχει διασύνδεση για να αξιοποιηθούν και υπάρχουσες δομές. Είναι ένα πλήρως λειτουργικό σύστημα και πρόκειται να τεσταριστεί ουσιαστικά επιχειρησιακά σε διαφορετικά σενάρια χρήσης στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Θα δώσουμε τώρα λίγο το λόγο, ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας, τον Διευθυντή του Ινστιτούτου και τον Τεχνικό Συντονιστή του έργου, το ΙΠΤΗ ΛΕΚΕΤΑ, τον Ιωάννη Κομπατσιάρη. Ευχαριστώ, Στέφανε. Καλημέρα, κύριε Υπουργέ, Γενική Γραμματής. Ευχαριστούμε όλους για την παρουσία. Είμαι ο Διευθυντής του ΙΠΤΗΛ, του Ινστιτούτου Τεχνολογιών Πληροφορικής και Τηλεπικοινωνιών, που ανήκει στο ΕΚΕΤΑ. Το ΕΚΕΤΑ, για όσους δεν το γνωρίζουν, είναι ερευνητικό κέντρο, ανήκει στο Υπουργείο Ανάπτυξης, βρίσκεται εδώ, έχει την έδρα του στη Θεσσαλονίκη, στη Θέρμη. Έχουμε πάνω από 1.000 άτομα ερευνητικό προσωπικό, 1.300 άτομα. Το Ινστιτούτο μας που ασχολείται με τις τεχνολογίες πληροφορικής έχει προσωπικό πάνω από 500 άτομα και όπως βλέπετε και στην παρουσίαση, το συγκεκριμένο εργαστήριο και η ομάδα του κυρίου Βροχίδη που παρουσίασε το έργο θα είναι υπεύθυνη για το συγκεκριμένο έργο. Εδώ να πω ότι όπως βλέπετε και στην επόμενη διαφάνεια, έχουμε πολύ μεγάλη εμπειρία τόσο σε ερευνητικές όσο και αναπτυξιακές δραστηριότητες. Έχουμε ασχοληθεί με μεγάλο πλήθος έργων, αλλά αυτό το έργο είναι ιδιαίτερα σημαντικό για μας και ήταν ιδιαίτερη χαρά όταν επικοινώνησε το Υπουργείο μαζί μας πριν καιρό για να αρχίσουμε έτσι να ετοιμάζουμε την πρόταση αυτή, γιατί πάντα αποτελεί στρατηγική προτεραιότητα του Ινστιτούτου τις ερευνητικές μας δραστηριότητες όσο μπορούμε να τις αναπτύσσουμε και να τις εφαρμόσουμε στην πράξη, να ερχόμαστε πιο κοντά στους τελικούς χρήστες που στην περίπτωση αυτή είναι το Υπουργείο, τα σώματα ασφαλείας και τελικά το προσωπικό στα σύνορα που με το καλό θα χρησιμοποιήσει τις τεχνολογίες αυτές και θα βοηθηθεί στο έργο του και θα συμβάλλει στην προστασία της χώρας. Οπότε απλά να πω ότι του δίνουμε ιδιαίτερη σημασία. Από την πλευρά μας θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατό για να πετύχει. Ευχαριστούμε και πάλι για την συνεργασία και ευχόμαστε καλή επιτυχία. Οπότε πριν κλείσουμε, να δείξουμε και το βίντεο. Ο Δόκτωρ Νίκος Δούρβας, επιστημονικός συνεργάτης του Ινστιτούτου μας. Καλημέρα σας. Λοιπόν, και εγώ θα σας παρουσιάσω σήμερα ότι όλα αυτά που έχουμε στο Reaction δεν είναι μόνο στο θεωρητικό επίπεδο. Ουσιαστικά βασιζόμαστε σε τεχνολογίες οι οποίες ήδη έχουν εξελιχθεί από τους εταίρους και συγκεκριμένα θα δούμε δύο εργαλεία που έχουμε αναπτύξει στο ΕΚΕΤΑ. Όπως βλέπετε, αρχικά εδώ πέρα θα δούμε πάλι την αρχιτεκτονική που είδατε στην αρχή της παρουσίασης, η οποία ουσιαστικά βασίζεται στο να διασυνδεθούν όλες οι υπάρχουσες υποδομές με τις τεχνολογίες τους, με τα drones και να ενημερώνουμε το κέντρο ασφαλείας. Το πρώτο εργαλείο που βλέπουμε είναι η αυτόνομη διαχείριση πολλαπλών συστημάτων για μη επανδρομένα αεροσκάφη. Η καινοτομία σε αυτό είναι ότι μιλάμε για επανδρομένα αεροσκάφη τα οποία δεν είναι με κάποιο χειριστή αλλά πετάνε αυτόνομα. Οπότε έχουν τη δυνατότητα να καλύψουν βέλτιστα ένα χώρο, μια περιοχή, χωρίς να υπάρχει ανάγκη κάποιου χειριστή. Και αυτό τι μας δίνει? Μας δίνει μεγαλύτερη ακρίβεια και μεγαλύτερη ταχύτητα στην κάλυψη. Εδώ πέρα, όπως βλέπετε στο βίντεο, στείνονται τα διάφορα μη επανδρομένα οχήματα, drones σε συγκεκριμένη περίπτωση. Και όπως βλέπετε, έχει δημιουργηθεί ένα user interface όπου μπορεί ο χρήστης να επιλέξει μια περιοχή πάνω στο χάρτη όπου μπορούν να πετάξουν τα συγκεκριμένα drones και να καλύψουν την περιοχή. Το εργαλείο αυτό δίνει τη δυνατότητα να υπολογίζονται οι διαδρομές αυτές με το βέλτιστο δυνατό τρόπο. Είτε μιλάμε για ένα drone, είτε μιλάμε για σμήνους. Όπως βλέπετε, μπορούμε ταυτόχρονα να δημιουργήσουμε περιοχές οι οποίες μπορούμε να τις ορίσουμε ως no-fly zones, δηλαδή που έχουν κάποια εμπόδια οτιδήποτε, όπου εκεί το σμήνος δεν μπορεί να πάει να καλύψει. Και βλέπετε οι διάφορες διαδρομές που δημιουργούνται κατά το σμήνος. Με το που ορίσει ο χρήστης τη συγκεκριμένη περιοχή, τα drones ενεργοποιούνται και αυτόνομα θα πετάξουν, όπως θα δείτε και στο βίντεο. Αφού τα ενεργοποιήσουμε και εδώ πέρα σε ένα χωράφι, τα τρία drones φτιαχτούν οι διάφορες διαδρομές. Με το που δοθεί εντολή από τον χρήστη, θα δείτε στη συνέχεια ότι τα drones θα πετάξουν αυτόνομα και θα αρχίσουν να καλύπτουν την περιοχή. Με το που δοθεί εντολή, όπως βλέπετε εδώ πέρα, τα χειριστήρια είναι όλα κάτω και τα drones απογειώνονται αυτόνομα και ξεκινάνε να κάνουν τις αποστολές τους. Η αποστολή πια είναι, έχουν πάνω κάποιες κάμερες και καλύπτουν την περιοχή με το βέλτιστο δυνατό τρόπο. Εδώ πέρα, όπως βλέπετε, τα drones τα οποία θα χρησιμοποιηθούν στο Reaction έχουν ήδη ονοματιστεί
Το ένα drone ονομάζεται Castro, το άλλο ονομάζεται Eleana L και το άλλο Alexandra Al. Τα τρία drones με τα οποία θα εξοπλιστεί το reaction. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, ταυτόχρονα ο χρήστης έχει και τη δυνατότητα να βλέπει πού βρίσκεται ακριβώς το drone από το χάρτη του και τα drones συνεχίζουν να κάνουν την κάλυψή τους στην περιοχή που τους έχουμε ορίσει. Στη συνέχεια θα δούμε το δεύτερο εργαλείο το οποίο προσφέρεται από το έργο Reaction και το οποίο έχει αναπτυχθεί και αυτό στο ΕΚΕΤΑ, το οποίο είναι ουσιαστικά ο αυτόματος εντοπισμός με τη χρήση καμερών, με χρήση τεχνητής νοημοσύνης. Εδώ πέρα βλέπετε και κάποιες άλλες εφαρμογές, οι οποίες είναι δυνατές με τη χρήση των drones, να φτιαχτούν διάφοροι χάρτες υψομετρικής διαφοράς που έχουν να κάνουν με plants, με φυτά και όλα αυτά. Μπορούμε να κάνουμε και 3D αναπαραγωγή του χώρου για να τη βλέπει ο χρήστης τη συγκεκριμένη περιοχή. Τώρα θα δούμε και το δεύτερο εργαλείο στη συνέχεια, το οποίο είναι η χρήση τεχνητικών υπολογιστικής όρασης για να κάνουμε τους εντοπισμούς. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα πάλι θα δείτε ότι ορίζεται πάλι μια περιοχή στην οποία θα γίνει κάλυψη με τα συγκεκριμένα drones, τα οποία πάλι πετάνε αυτόνομα, πηγαίνουν στο σημείο που τους έχουμε ορίσει και αφού πάνε σε αυτό το σημείο, ξεκινάνε την αποστολή τους, φέροντας τις κάμερες, θα αρχίσουν να στέλνουν υλικό το οποίο με τεχνητή νοημοσύνη αναλύεται και στέλνουμε στο κέντρο ενημερώσεις για γρήγορη αντιμετώπιση, αν κάτι εντοπιστεί, αν κάποιο αντικείμενο ενδιαφέροντος εντοπιστεί. Σημαίνει περίπτωση μπορείτε να βλέπετε κάποια αυτοκίνητα τα οποία εντοπίζονται ή και για παράδειγμα ανθρώπους σε περίπτωση που εντοπίζουμε κάποιους ανθρώπους στα σύνορα. Αυτή είναι ουσιαστικά μέχρι τώρα η εξέλιξη που υπάρχουν και τα εργαλεία που χρησιμοποιούνται στο Reaction και αυτό ήταν το βίντεό μας. Εσείς. Α, έλατε. Okay. Κύριε Υπουργέ. Έλατε. Έχει το εργαλείο εδώ. Τι κάνω? Να ξεκινήσω, περιμένω. Τα δεν είναι. Θα σας απασχολήσω. Κάνω πολύ γρήγορα έτσι ώστε να μην σας... Στο τμήμα ηλεκτρολόγων, μηχανικών και μηχανικών υπολογιστών του Δημοκρητίου Πανεπιστημίου Θράκης και συνεργαζόμενος ερευνητής στο ΕΚΕΤΑ εδώ στη Θεσσαλονίκη. Θα προσπαθήσω να το κάνω γρήγορα. Στα πλαίσια του προγράμματος επιτήρησης συνόρων έχουμε αναπτύξει, όχι μόνο σε αυτά τα πλαίσια, αλλά και στα πλαίσια αρκετών ευρωπαϊκών έργων, έχουμε αναπτύξει ένα σύστημα αρκετά υψηλής τεχνικής οριμότητος για την αυτόνομη πλοήγηση εναέριων οχημάτων. Αυτόνομα εναέριων οχημάτων. Για να δω πώς δουλεύει αυτό. Κύριε, συγγνώμη. Τι λέω να κάνω. Αν μπορείς, ναι, αν μπορείς. Αν δεν αλλάζει, αλλιώς... Λοιπόν. Η ομάδα μας αποτελείται από περίπου 25 άτομα, έχει ιδρυθεί το 2009. Ασχολούμαστε με διάφορα πράγματα, ανάμεσα σε αυτά
ομάδες ρομπότ. Εδώ θα πρέπει να αναφέρω εκτός από τις ομάδες ρομπότ και το πρώτο ελληνικό αυτόνομο όχημα αυτοκίνητο που αναπτύσσουμε στα πλαίσια ενός ερευνό καινοτομό. Έχουμε έργα που αφορούν έξυπνα κτίρια, έξυπνη διαχείριση ενέργειας, καθώς και εν γέννη αυτόνομα και έξυπνα συστήματα. Η ομάδα ρομποτικής η οποία ασχολείται με αυτά είμαι εγώ, ο διδάκτορ Καπούτσης και η υποψήφιοι διδάκτορες Αποστολίδης, Κούτρας, Ράπτης, Γκέλιος και Στεφανοπούλου. Εδώ να πω τώρα ότι το πρόβλημα το οποίο εμείς προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε είναι το εξής. Έστω ότι έχουμε μια ομάδα οχημάτων. Θέλουμε να καλύψουμε μια περιοχή είτε για χαρτογράφηση της περιοχής είτε για να εντοπίσουμε κάποιο αντικείμενο το οποίο μας ενδιαφέρει. Ένα όχημα ή έναν άνθρωπο. Τώρα, αν έχουμε έναν αριθμό οχημάτων και όχι μόνο ένα αέριο όχημα, προφανώς το πρόβλημα γίνεται αρκετά πολύπλοκο για το πώς θα διαμοιραστεί η περιοχή, πώς θα αναθέσουμε στο κάθε όχημα το τι θα κάνει και προφανώς θέλουμε όλα αυτά να γίνουν αυτόνομα. Εδώ βλέπετε διάφορα παραδείγματα όπου έχουμε την περιοχή, η οποία μπορεί να είναι μια πολύπλοκη περιοχή και επίσης να έχουμε περιπτώσεις όπου τα οχήματα θέλουμε να καλύψουν την περιοχή μεν, αλλά υπάρχουν απαγορευμένες περιοχές, όπως εδώ πέρα, που εμείς είτε δεν θέλουμε να πάνε τα οχήματα, είτε απαγορεύεται να πάνε. Εντάξει, γιατί είναι no-fly zones. Τώρα, προφανώς η εφαρμογή αυτό το σύστημα έχει εφαρμογή σε συστήματα precision agriculture, σε συστήματα χαρτογράφησης και έβρεσης αντικειμένων στο βυθό, σε συστήματα επιτήρησης συνόρων ή επιτήρησης κρίσιμων υποδομών. Τώρα, τα συστήματα αυτά συνήθως αυτό που γίνεται είναι ότι θέλουμε στην πράξη, αυτό που συμβαίνει είναι ότι έχουμε ένα πιλότο με τα συμβατικά συστήματα, έχουμε ένα πιλότο ανά όχημα και η πλοήγηση των οχημάτων δεν είναι καθόλου εύκολη. Το πώς θα διαμεριστεί η περιοχή δεν είναι καθόλου εύκολο πράγμα και ένα σημαντικό πράγμα είναι οι μπαταρίες, η κατανάλωση ενέργειας, η οποία έτσι και μας τελειώσει κατά τη διάρκεια της πτήσης, έχουμε μεγάλο πρόβλημα. Οπότε αυτό που κάναμε, δεν θα σταθώ εδώ, αυτό που κάναμε είναι ένα σύστημα το οποίο είναι εύχριστο, αυτόνομο, χρειάζεται μόνο ένα πιλότο, ο οποίος δεν χρειάζεται καν εκπαίδευση και το οποίο ο πιλότος ή ο χειριστής χαράσει την περιοχή στον υπολογιστή, ορίζει απαγορευμένες περιοχές και μετά το σύστημα υπολογίζει τις πτήσεις που θα πρέπει το κάθε όχημα να κάνει και προσέξτε λίγο, αυτόνομα δίνει εντολές τους στα οχήματα, αυτόνομα τα οχήματα καθοδηγούνται, δεν χρειάζεται καν να παρέμβει ή να χειριστεί ο χειριστής του συστήματος, έτσι ώστε να καλυφθεί η περιοχή. Εδώ να πω τώρα ότι το σύστημά μας είναι αρκετά ευφυές, έτσι ώστε σε περίπτωση που έχουμε οχήματα με διαφορετικές δυνατότητες, παραδείγματος χάρη αν είναι πιο μεγάλο, αντέχει περισσότερο, η κατανάλωσή του ενέργειας είναι μεγαλύτερη, τότε δίνει προτεραιότητα σε αυτά τα οχήματα. Εδώ βλέπουμε διάφορες εφαρμογές με διαφορετικό αριθμό οχημάτων. Εδώ διάφορες εφαρμογές όπου έχουμε χαρτογράφηση δύο διαστάσεων, χαρτογράφηση ανάγλυφου τριών διαστάσεων, εντοπισμό αντικειμένων, οπότε πηγαίνουμε τα οχήματα καλύπτουν την περιοχή και εντοπίζουν πράγματα που εμείς, αντικείμενα που εμείς θέλουμε, μπορεί να είναι οχήματα, μπορεί να είναι άνθρωποι, μπορεί να είναι ποδήλατα κλπ. Τώρα, ένα επιπλέον σύστημα, ένα επιπλέον πλεονέκτημα που έχει αυτή η εφαρμογή και την οποία τώρα το έχουμε φτιάξει, είναι να παρακολουθήσει δυναμικά συμβάντα, όπως εδώ πέρα, ένα παράδειγμα είναι αυτό, όπου έχουμε ένα κόμβο και θα πρέπει τα οχήματα, τα εναέρια οχήματα από μόνα τους να παρακολουθούν τον κόμβο έτσι ώστε να βλέπουν, να αναγνωρίζουν κάθε αυτοκίνητο του κόμβου, τον αριθμό του οχημάτων, τον αριθμό των οχημάτων, αλλά και το χρώμα τους, τον τύπο του οχήματος κλπ. Οπότε τα οχήματα από μόνα τους καταλαβαίνουν πού πρέπει να πάνε έτσι ώστε να μεγιστοποιήσουν την ακρίβεια, την δυνατότητα, την πιθανότητα του αλγόριθμου αυτόνομης αναγνώρισης
και πηγαίνουν από μόνο τους σε περιοχές που έχουμε περισσότερα οχήματα. Υπάρχει μια τέτοια εφαρμογή επίσης όπου αναγνωρίζουν οχήματα, ποδήλατα και πεζούς. Αυτά εν ολίγης. Ελπίζω να μην σας κούρασα, προσπάθησα να είμαι όσο γίνεται. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, ευχαριστούμε όλους. Ελπίζουμε να μην σας κουράσαμε. Καλή συνέχεια.